όταν πρέπει να αποδώσεις ένα μπράβο, πρέπει να το αποδίδεις εμπράκτος. Όλοι εμείς που μπαίνουμε μέσα στα σπίτια των ανθρώπων με κάποιο τρόπο, είτε με την τηλεόραση είτε με το ραδιόφωνο, πρέπει να λέμε ένα ευχαριστώ στους ανθρώπους που κάθε μέρα παίζουν κορώναγράμματα τη ζωή τους φιλώντας την πατρίδα μας. Αποφασίσαμε πριν αρκετό καιρό να κάνουμε μια εκπομπή, να πούμε αυτό το μικρό μπράβο στο λιμεναρχείο του νησιού μας, στο λιμεναρχείο της Καλύμνου, και βέβαια μέσα από αυτό την μικρή εκπομπούλα που θα κάνουμε, το ευχαριστώ πάει σε όλα τα παιδιά του λιμενικού σώματος, που τις ώρες που εμείς είμαστε στα σπίτια μας ή στις καφετέριες ή οπουδήποτε αλλού, αυτοί με τα πλουτά σκάφη που η πατρίδα τους έχει επιστρεφεί κάνουν τη φύλαξη των συνόρων μας. Και βέβαια με τις τρέχουσες εξελίξεις τώρα στο τέλος δεν κάνουν μόνο την φύλαξη των συνόρων μας, γίνονται ανθρωπιστές, γιατί βλέπουν ένα δράμα στη μέση του πουθενά, στη μέση του Αιγαίου, με οικογένειες, με ανθρώπους που έχουν ανάγκη να φύγουν από τις πατρίδες τους λόγω πολέμου. Πρέπει να κοιτάνε τα σύνορα, γιατί υπάρχουν οι μετακινητές αυτής της ιστορίας. Γενικότερα ένα πολύπλοκο σύστημα. Θα πάμε λοιπόν μια μέρα μαζί τους και ευχαριστούμε γι' αυτό τον αρχηγό του Λιμενικού Σώματος και την αρμόδια υπηρεσία του Λιμενικού Σώματος που μας έδωσε αυτή την έγκριση. Θα προσπαθήσουμε μέσα από αυτή την ημερήσια έξοδο μαζί με τα παιδιά να τους πούμε το ευχαριστώ, να καταγράψουμε τι τραβάνε, να καταγράψουμε πώς περνάνε μια μέρα. Είναι, επαναλαμβάνω, άνθρωποι οικογενειάρχες, άνθρωποι που πρέπει να στηθούν στα πόδια τους για να μπορέσουν να παίξουν τον ρόλο που πρέπει στην περιοχή με τα ακριβά σκάφη που τους έχει εμπιστευτεί η πατρίδα. Λοιπόν, με τη βοήθεια του Μιχάλη του Μισάκη, τον ευχαριστώ πιο πριν, και όπως σας είπα με το ευχαριστώ στον αρχηγό του Λιμενικού και στην αρμόδια υπηρεσία, αλλά και βέβαια με τις βοήθειες εδώ του Λιμενικού Σώματος, τον κύριο Λιμενάρχη και τα παιδιά, θα προσπαθήσουμε μέσα σε αυτή την ημερήσια έξοδο να καταγράψουμε τις προσπάθειες των ανθρώπων αυτών, να μας πούν πώς αυτό όλο το διάστημα αντιμετώπισαν αυτά τα γεγονότα όλα, και αυτό που εμείς προφανώς θα εισπράξουμε είναι μια μοναδική ευκαιρία. Πάμε να ξεκινήσουμε αυτό το διπορικό με το Λιμενικό Σώμα. Είναι παιδιά που ανδρώθηκαν μέσα από την υπηρεσία τους. Η υπηρεσία τους ζητάει και αυτοί ανταποκρίνονται. Πρέπει κάποια στιγμή να αποδώσουμε τα εύσημα. Να λέμε ένα μπράβο στους ανθρώπους που πρέπει να το εισπράξουν. Είναι Κυριακή πρωί, οι περισσότεροι έχουν καθίσει στις καφετέριες ή έχουν αρχίσει να κατεβαίνουν στην κεντρική πλατεία ή οπουδήποτε αλλού. Τα παιδιά έχουν ξεκινήσει να πάρουν τον εξοπλισμό τους από την υπηρεσία τους, έχουν πάρει το σκάφος που τους έχει επιστρέψει η πατρίδα και ξεκινάει και την περιπολία. Έτσι είναι τα πράγματα. Είναι επαγγελματίες, είναι άνθρωποι, είναι οικογενειάρχες. Όλα μαζί, όταν μπουν μέσα σε αυτό το σκάφος, να ξεχνάνε ότι ήταν μόνο την υπηρεσία τους και να γυρίσουν ασφαλείς. Το σκάφος έχει πλανάρει, όπως λέμε εμείς οι ναυτικοί, να χρησιμοποιήσω αυτό το πληθυντικό εδώ στο νησί. Πλέει με μια αρκετά μεγάλη ταχύτητα. Οι καιρικές συνθήκες δεν είναι οι κατάλληλες, φυσάει λίγο πιο πολύ, όμως δεν υπάρχει σταματημό. Εφόσον η υπηρεσία έδωσε την εντολή, οι χειριστές των σκαφών, τα παιδιά του Λιμενικού Σώματος έχουν βγει για περιπολία. Για να μιλήσουμε λίγο με τον καπετάνιο εφόσον μπορούμε. Γιάννη μου, καλημέρα. Με πόσα μίλια πάμε αυτή τη στιγμή? Γύρω στους 30 κόμβους. 30 κόμβους. Οι καιρικές συνθήκες μάλλον δεν μας ευνοήσαν τόσο πολύ, έτσι? Τι να κάνουμε, όλα μέσα στο πρόγραμμα είναι.
Ο κόλπος αυτός, από ό,τι βλέπουμε, έχει αρχίσει να έχει και εμπορικό ενδιαφέρον. Βλέπω πολλά σκάφη μεγάλα ανεφοδιάζονται πετρέλαιο. Έτσι θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Βέβαια. Έρχονται πολλά πλοία εδώ πέρα, ανεφοδιάζονται καύσιμα από τον κύριο Ψαρομπά. Η κινητικότητα είναι μεγάλη έξω από το λιμάνι μας. Οι συνθήκες δεν είναι και ιδιαίτερες τώρα στο ταξίδι, όμως θα καταγράψουμε και αυτή τη σκηνή. Ο καθένας έχει το πόσο του μέσα στο σκάφος αυτό. Ναι, καλημέρα για από μένα. Ο καθένας έχει το πώς βασικά μια ομάδα. Δυνατά λίγο ότι ο ένας είναι. Βασικά μια ομάδα είμαστε, απλά ο καθένας έχει κάποιες συγκεκριμένες δουλειές που πρέπει να γίνονται, ιδιαίτερα σε ένα περιστατικό, για να είμαστε πιο οργανωμένοι και να το βγάζουμε εις πέρα. Συνήθως τα περιστατικά είναι στάνταρ ή σας τυχαίνουν διάφορα πράγματα απρόβλεπτα? Κανένα περιστατικό δεν είναι το ίδιο. Βγαίνουμε έξω και δεν ξέρουμε τι θα αντιμετωπίσουμε. Κάθε περιστατικό είναι εντελώς διαφορετικό. Και τα τελευταία διάστημα τα περιστατικά είναι πάρα πολλά. Οπότε σχεδόν κάθε περιπολία μας είμαστε κατάλληλα προετοιμασμένοι για ό,τι μας προκύψει. Θα πούμε και περισσότερα γιατί οι συνθήκες είναι. Να πάρουμε και δύο λέξεις από τον Γιώργο. Γιώργο, καλημέρα. Ο καθένας τελικά έχει το πόστο του σε αυτό το σκάφος μέσα, έτσι. Ο κυβερνήτης οδηγεί, εσείς στα μάτια σας είναι 400 από ό,τι καταλαβαίνω. Περιστατικά, από ό,τι μου είπε και ο Άρης, δεν είναι πάντα τα ίδια. Κάθε μέρα μια έξοδος μπορεί να κρύβει διαφορετικά πράγματα, έτσι. Μπορεί να τύχει να πούμε για το πιο απλό περιστατικό και κατά τη διάρκεια να εξελιχθεί σε πάρα πολύ σοβαρό σημαντικό περιστατικό. Δεν ξέρουμε ποτέ τι θα συναντήσουμε περισσότερες φορές. Η θάλασσα μπορώ να πω ότι είναι ένα ένιγμα από μόνη της. Σκέψου να έχεις και αυτή την ευθύνη από πάνω. Σίγουρα μας επιφυλάσσει πολλές εκπλήξεις πάρα πολλές φορές. Κάποιες έχουμε και τα ευχάριστά μας, κάποιες ευχάριστες στιγμές, λίγες βέβαια. Πάντα μας εκπλήσει. Ωραία. Προσέγγιση στη βραχονησίδα Άγιος Νικόλαος, στη βραχονησίδα Πλάτη, στο μοναστήρι του Αγίου Νικολάου, είναι ένας πρώτος προορισμός για το λιμενικό σώμα. Τα παιδιά θέλουν να έρθουν εδώ και έρχονται συχνά να ανάψουν ένα κερί στον Άγιο Νικόλαο, να τους δίνει δύναμη, να τους φωτίζει και να τους προστατεύει. Είναι άνθρωποι που πιστεύουν στη θρησκεία, πιστεύουν στον Άγιο Νικόλαο και αυτό τους δίνει τη δύναμη. Και έτσι λοιπόν μας έφεραν εδώ στη βραχονησίδα, στην όμορφη βραχονησίδα της Πλάτης, με το πολύ όμορφο μπλεάσπρο μοναστήρι. Θα ασφαλίσουν το σκάφος, όπως βλέπετε εδώ, με τα μπαλόνια τους πάνω στη μικρή προβλήτα εδώ του νησιού, και αμέσως μετά θα πάρουν την άκουσα για το μοναστήρι. Θα τα καταγράψουμε όλα αυτά, να τα δείτε. Θέλω να μου πείτε εδώ που στόλιμαστε τώρα στο μοναστήρι, αν αυτό είναι μέρος της αποστολής. Σας δίνει δύναμη, το νιώθετε μέσα σας, να σταματήσετε στη βραχονησία εδώ πάνω στον Άγιο Νικόλαο, να ανάψετε ένα κεράκι.
Φορτώνουν οι μπαταρίες, παίρνετε δύναμη, νιώθετε ότι σας φυλάει ο Νικολός. Ο προστάτης μας είναι και του λιμενικού σώματος και όλων όσοι ασχολούνται με τη θάλασσα. Πολύ συχνά ερχόμαστε. Όταν νιώθουμε ότι κάτι δεν πάει καλά έξω, λέμε πάμε στον αγιονικό να ανάψουμε ένα κεράκι. Και στρογγυλοπράγματα. Πόσο σημαντικό είναι, παιδιά, πάνω σε μια βραχονησίδα, είτε είναι κοντά στην Καρύμνο, είτε κοντά στην Κουδουκαλά, οπουδήποτε, να έχει πάνω ένα μοναστήρι. Τι κάνανε οι παππούδες, οι προπαππούδες μας και κάνανε, πώς δηλώνει μια κυριαρχία ένα μοναστήρι πάνω σε ένα μέρος. Είναι έτσι τα πράγματα. Φανταστείτε τώρα πάνω στα ίδια, ας πούμε, να ήταν χτισμένο ένα μοναστήρι. Εγώ ξέρω ότι δεν συνέβαινε τίποτα. Δεν θα υπήρχαν. Σίγουρα είναι σημαντικό, αν φανταστείτε ότι υπήρχαν και δύο κάτοικοι εδώ παλιότερα. Τώρα έχουν φύγει αυτοί, αλλά έχει μείνει μόνο η εκκλησία. Αυτό είναι. Βλέπω όμως ότι είναι αρκετά συντηρημένο. Φαίνεται εκτός από εσάς έρχονται και ναυτικοί, τον Άγιο Νικόλαο τον αγαπάνε. Και ιδιώτες οι οποίοι. Ναι, το προσέχουν. Θα το προσέχουν. Θα είναι πάρα πολύ. Και εμείς επισκεφτόμαστε τακτικά, είναι στην περιοχή μας. Ναι, η ευθύνη σας είναι. Είναι η ευθύνη μας, οπότε κάποια στιγμή σταματάμε για ψηλό να βγουν ένα κεράκι. Και παίρνετε τη δύναμη που πρέπει. Να σας φυλάει πάντα, να σας βλέπει, γιατί εκτός από το ότι σας χρειάζονται οι οικογένειές σας, χρειάζεται και η καθαρίδα μας, σας χρειάζεται και η καλυμνός μας. Λοιπόν, πάμε έξω εκεί να δούμε το τοπίο που είναι πολύ όμορφο και να μου πείτε πολύ περισσότερα. Το μοναστήρι θα μείνει κλειστό μέχρι την επόμενη επίσκεψη, είτε των παιδιών του λιμενικού σώματος, είτε κάποιων ψαράδων, κάποιων ανθρώπων που έρχουν εδώ για να ανάψουν ένα κεράκι στον Άγιο Νικόλαο. Λοιπόν, αυτές τις πολύ μικρά διαλύματα που έχουν, δεν έχουν δηλαδή, και αυτό μέρος αποστολής όπως σας είπα προηγουμένως είναι, θέλω να κάνω μια συζήτηση μαζί τους, γιατί αυτά που έχουν ζήσει αυτά τα παιδιά και μέσα από αυτά τα παιδιά όλο το λιμενικό σώμα είναι εμπειρίες ζωής. Εγώ φαντάζομαι ότι έχει αλλάξει ο χαρακτήρας τους, έχει γαλουχηθεί ο χαρακτήρας τους, έχουν δει πράγματα τα οποία τους έχουν αλλάξει τον τρόπο σκέψης. Δεν ξέρω αν κάπως έτσι τα πράγματα. Θέλω να ξεκινήσω την συζήτηση με το μεγάλο πρόβλημα που είχε η πατρίδα μας το τελευταίο διάστημα, με το μεταναστευτικό, με τους πρόσφυγες, με τους διακινητές και με όλη αυτή την κατάσταση. Καταλαβαίνετε ότι οι πρώτοι που έρχονται σε επαφή με όλο αυτό το σύστημα είναι τα παιδιά του λιμενικού σώματος. Είναι οι συνοριοφύλακες, εμείς δεν έχουμε σταθερά εδάφια, έχουμε θάλασσα, που αντιμετωπίζουν αυτούς τους ανθρώπους που έρχονται να βρουν ένα καλύτερο αύριο και τους ανθρώπους που πίνουν αίμα από αυτούς που έρχονται για να αντιμετωπίσουν ένα καλύτερο αύριο. Γιάννη μου, να ξεκινήσω από σένα, να έρθω δίπλα σου και να σε ρωτήσω αν ο πρόλογος που έκανα για το ότι όλο αυτό το διάστημα σας έχει κάνει άλλους ανθρώπους είναι σωστό. Από πολλές απόψεις. Έχουμε ζήσει άσχημες καταστάσεις. Προσπαθούμε να χειριστούμε τα περιστατικά όσο πιο επαγγελματικά γίνεται βέβαια. Απλώς όταν βλέπεις ένα παιδί, μια γυναίκα, έναν άντρα νεκρό στα χέρια σου, δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Όταν γυρνάς σπίτι τα αναθεωρείς όλα στο μυαλό σου. Είναι στιγμές οι οποίες είναι ανεξίτηλες, δεν θα φύγουν ποτέ από το μυαλό μας. Εκείνη τη στιγμή είσαι επαγγελματίας, οικογενειάρχης, τα πάντα. Πώς να σου το πω, ανδρώθηκες γι' αυτό, πώς πήρες αυτή τη δύναμη μέσα σου, έτσι? Μπαίνω στο σώμα σου για λίγο, στο κεφάλι σου, εκείνη τη στιγμή που πλησιάζεις μια γυναίκα που κρατάει το παιδί και δίπλα είναι ο διακινητής και πρέπει να κάνεις τη δουλειά σου σωστά. Θέλει γρήγορες αποφάσεις, θέλει σωστές αποφάσεις. Πάνω απ' όλα σωστές αποφάσεις. Γιατί τα πράγματα μπορεί να εξελιχθούν εντελώς διαφορετικά από ό,τι τα περιμένεις. Είμαστε πάντοτε σε ετοιμότητα. Πρωταρχικός μας σκοπός είναι να πάρουμε αυτούς τους ανθρώπους με ασφάλεια. Από εκεί και πέρα το πώς θα συμπεριφερθεί ο διακινητής εκείνη τη στιγμή μας κάνει και εμείς να ελισσόμαστε αναλόγως. Εντάξει, τα περιστατικά είναι εντελώς διαφορετικά το καθένα μεταξύ του. Εντελώς διαφορετικά. Από διακινητές οι οποίοι μπορεί να αφήσουν τον κόσμο σε κάποιο μέρος το οποίο
να είναι δυσπρόσιτο από στεριάς για διάσωση, που σημαίνει ότι εμείς πρέπει να επιχειρήσουμε και αν έχει καιρό να ρισκάρουμε για να τους διασώσουμε, και όπως περιστατικά τα οποία μπορεί το σκάφος να είναι εν πλώ και στη θέα του περιπολικού σκάφους ο διακινητής να μην σταματά. Από εκεί και πέρα, πάνω στην καταδίωξη πολλά μπορούν να γίνουν. Και πρέπει να έχεις δύο πράγματα μαζί σου, να σώσεις ανθρώπους και ταυτόχρονα να συλλάβεις αυτόν τον διακινητή. Έτσι ακριβώς, γιατί αν δεν συλληφθεί θα το ξανακάνει. Καταλάβατε. Η δύναμη αποτροπής είναι ότι ελέγχεις τα πράγματα. Όταν το μήνυμα περάσει, φαντάζομαι ότι θα είναι δυσκολότερη η μετακίνηση και θα κοπεί λίγο αυτή η ανεξέλεκτη ιστορία. Λοιπόν, να πάμε λίγο και στον συνάδελφο στον Γιώργο. Κάθε περιστατικό διαφορετικό, κάθε περίπτωση διαφορετική. Όμως, για πες μας λίγο νούμερα, δηλαδή ακούμε στις τηλεοράσεις, βλέπουμε εδώ τρελά πράγματα. Μέσα στο χρόνο που πέρασε, τα ποσοστά εισόδου προς την πατρίδα μας ήταν τρομερά, έτσι. Είχαμε πάνω από 10.000 αφήξεις τη χρονιά που μας πέρασε στο νησί μας. Πάνω 50 σκάφη κατασχεμένα και γύρω στους 43 διακινητές συλληφθέντες. Όλα αυτά από εμάς, από το λιμεναρχείο Καλύμνου και το άλλο σκάφος βέβαια, το 613. Εγώ θέλω να πω ακόμα κάτι, να συμπληρώσω αυτό που είπε ο συνάδελφος, ότι μας έχουν κάνει όλα αυτά τα περιστατικά και πιο σκληρούς σαν άνθρωπους. Όταν έχουμε βγάλει ένα παιδί από τη θάλασσα νεκρό και το έχουμε στα χέρια μας, φανταστείτε όλο αυτό, πρέπει να το αφήσουμε στην άκρη, να το ξεπεράσουμε τον εαυτό μας, για να κάνουμε γρήγορα να μπορέσουμε να σώσουμε και άλλους ανθρώπους. Γιατί όσο περνάει ο χρόνος, κάποιος άλλος πνίγεται, χάνεται. Έχετε ξεπεράσει πολλές φορές τον εαυτό σας? Τους ξεπερνάμε συνεχώς. Και να πω και κάτι άλλο, ότι κάθε περιστατικό το ζούμε ξανά και ξανά πολλές φορές. Όταν θα πάμε σπίτι και θα ηρεμήσουμε και θα είναι όλα εντάξει, όλα αυτά έρχονται ξανά στο μυαλό μας και τα ξαναζούμε κάθε στιγμή. Και αυτό είναι ίσως το πιο δύσκολο. Γιατί την ώρα του περιστατικού δεν υπάρχουν περιθώρια για συναισθηματισμούς. 6 λεπτά, δευτερόλεπτα. Ακριβώς, δεν υπάρχουν περιθώρια για να σκεφτείς όλο αυτό που γίνεται. Απλά αντιδρούμε αισθηκτωδώς. Το backup σε όλους σας γίνεται το βράδυ, φαντάζομαι, έτσι. Ακριβώς. Έρχονται και ξανάρχονται όλες οι εικόνες με κάθε λεπτομέρεια και ίσως αυτό είναι το χειρότερο για μας. Πώς είναι, Άρη, να βλέπεις ένα σκάφος ξυλάρμενο μέσα στη μέση του πουθενά, να έχει πάνω ψυχές και να ξέρεις ότι μέσα σε αυτές τις ψυχές πιθανόν να υπάρχει και ο δόλος, να υπάρχει και ο περίεργος τύπος, ας πούμε. Τι εμπειρία θέλει αυτή η ιστορία? Κάθε φορά που έρχεστε σε επαφή με ένα περιστατικό αποκτάτε και περισσότερη εμπειρία? Κάθε φορά αποκτάμε και περισσότερη εμπειρία. Πλέον έχουμε φτάσει σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Τα περιστατικά βγαίνουν πάρα πολύ γρήγορα και με μεγάλη επιτυχία. Αυτό είναι με κάθε περιστατικό, μαθαίνουμε κάτι καινούριο, σκεφτόμαστε και λίγο διαφορετικά. Αν κάνουμε κάποια λάθος κίνηση, τη συζητάμε και τη φτιάχνουμε. Οπότε έχουμε κάποια εμπειρία στα περιστατικά. Ο καθένας από την ομάδα σας, που είστε μια ομάδα φαντάζομαι σφιχτή σαν γροθιά, έχει τη δική του αποστολή όταν προσεγγίζετε κάποιο ξυλάρμενο σκάφος ή κάποιους ανθρώπους στη βραχονησίδα. Φαντάζομαι πηγαίνετε με την σχετική επιφυλακτικότητα, έτσι. Πάντα είμαστε προετοιμασμένοι για κάθε ενδεχόμενο. Ο καθένας μηχανικά και εμπειρικά πλέον έχει τη δουλειά του και βγαίνουν τα περιστατικά πολύ γρήγορα και με ασφάλεια. Πάνω απ' όλα είναι η ασφάλεια. Όλο αυτό το διάστημα δεν έχει συμβεί νομίζω το παραμικρό ούτε στο σκάφος ούτε σε εσάς, έτσι. Έχετε νομίζω μια τέλεια επιτυχία όσον αφορά τουλάχιστον τα ατυχήματα. Ναι. Προσωπικού εννοώ. Ναι, δεν έχουμε. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό επιτυχίας και σαν σκάφος και τα περιστατικά. Δηλαδή δεν θυμάμαι περιστατικό που να μην το έχουμε βγάλει εις πέρα. Πολύ ωραία. Ναι, και αυτό το θέμα της ασφάλειας είναι το βασικότερο από όλα και εσάς του προσωπικού του σκάφους. Γιατί έχουμε να διαχειριστούμε ψυχές πάνω από όλα τους ανθρώπους, εμάς, το σκάφος, και πρέπει όλα να βγουν, να μην έχουμε κάποια απώλεια, κάποιο τραυματισμό. Θα να πάω λίγο στον καπετάνιο για να το ρωτήσω, Γιάννη. Η πατρίδα σας εμπιστεύεται ένα σκάφος και όπως καταλαβαίνω έχετε πέραν των όλων έχετε και την ευθύνη του σκάφους. Πώς θα προσεγγίσετε το περιστατικό, πώς θα παρκάρετε πάνω στο ξυλάρμενο, τι θα κάνετε. Δηλαδή κάθε
κάθε προσπάθεια που κάνετε να κάνετε κάτι, πρωταρχικό ρόλο έχει και το σκάφος. Φυσικά. Ασφάλεια του σκάφους και του πληρώματος. Από εκεί και πέρα, εμείς εκείνη τη στιγμή κρίνουμε αν μπορούμε να επιχειρήσουμε και να φέρουμε εις πέρα στην αποστολή χωρίς κάποια απώλεια. Εντάξει, υπάρχουν κάποιες φορές που μπορεί να ρισκάρουμε λίγο περισσότερο βέβαια, με τη δική μας ευθύνη. Αλλά δόξα ο Θεός, εντάξει. Την παίρνετε συχνά, μου δίνεις τη σκητάλη να σε ρωτήσω. Τις γρήγορες αποφάσεις να υπερβείτε τον εαυτό σας, το έχετε κάνει αρκετές φορές? Εκείνη τη στιγμή πραγματικά η αδρεναλίνη σε κάνει να είναι και στο DNA των καλυμνίων λίγο, εντάξει, να κάνουμε το κάτι παραπάνω, αλλά φαντάζομαι ότι το κάνετε γιατί έχετε αποκτήσει σχετική εμπειρία. Πέρα από την εμπειρία είναι και το ανθρωπιστικό κομμάτι. Δηλαδή όταν βλέπεις κάποιον να πνίγεται μέσα στη φουρτούνα ή να είναι εγκλωβισμένο σε ένα σημείο στη ξηρά και να έχει καιρό, εκεί πρέπει να ρισκάρεις. Βέβαια με ασφάλεια, όσο μπορούμε την ασφάλεια που απαιτείται. Καταλαβαίνω να βλέπεις ανθρώπους να θες να πάνε να τους σώσεις. Φαντάζομαι τα μικρά παιδιά, όσο σκληρός και να είσαι, για να μην κρυβόμαστε πίσω στο δάχτυλό μας, όλη στην κοινωνία έχουμε περάσει από στάδια, αλλά όταν βλέπεις ένα μικρό παιδί και σου ζητάει τη βοήθεια, πρέπει να κάνεις τα πάντα για να το βοηθήσεις. Δεν μπορείτε να φανταστείτε εικόνες. Βασικά και λήψεις βίντεο να δείτε, δεν μπορέσετε να καταλάβετε εκείνη τη στιγμή πώς νιώθουμε εμείς. Δεν το ζεις εκείνη τη στιγμή. Δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Έχουμε φτάσει σε σημείο να κλαίμε και οι τρεις. Να μην το δείχνουμε όμως. Να έχουμε όλοι κατεβασμένα τα κεφάλια και να δουλεύουμε και να... Καταλάβατε. Να κλαίμε σε εισαγωγικά, ναι. να σπαράζουμε μέσα μας και παρόλα αυτά να είμαστε αυτοί που πρέπει να είμαστε. Γιατί πρέπει να κάνουμε, να τελειώσουμε τη δουλειά με ασφάλεια. Να σώσουμε όσο πιο πολύ κόσμο μπορούμε. Αυτό είναι. Άρη μου, έλα πάμε να σώσουμε κι άλλο κόσμο, έλα πάμε. Άρη. Πολύ νερό ρε. Άρη μου, πάει το παιδάκι, Άρη μου, έλα. Άρη, έχουμε κόσμο στη θάλασσα ρε. Θα πεθάνουν και άλλα παιδάκια, πάμε! Γιώργο, μέσα σε αυτό το ευρύτερο πλάνο της ανθρωπιστικής κατάστασης, κάπου μέσα σε αυτό το σκάφος, αν δεν έχει ξεφύγει, θα βρίσκεται οπωσδήποτε και η μορφή της κατάστασης, ο διακινητής. Ποικίλουν οι χαρακτήρες τους. Άλλοι είναι πιο μαλακοί, άλλοι δρούν, άλλοι πέφτουν εύκολα στα χέρια σας, άλλους τους κυνηγάτε. Κοιτάξτε να δείτε, τις περισσότερες φορές όταν έχουμε να κάνουμε διακινητές, αυτοί αποβιβάζουν τον κόσμο σε κάποιο σημείο της ακτογραμμής και προσπαθούν να φύγουν πίσω στα τουρκικά παράλια. Από τη στιγμή λοιπόν που θα εντοπιστεί αυτό το σκάφος, εμείς θα πάμε προς το μέρος, θα κατευθύνουμε προς τα εκεί και αναλόγως θα προσπαθήσουμε να σταματήσουμε αυτό το σκάφος. Πρώτα με τη χρήση των μεγαφώνων να το πούμε να σταματήσει και συνεχεία κλιμακώνουμε ανάλογα. Αυτοί οι άνθρωποι τις περισσότερες φορές, ξέροντας ότι θα περάσουν πολλά χρόνια στη φυλακή αν συλληφθούν, κάνουν τα πάντα προκειμένου να διαφύγουν. Τις περισσότερες φορές. Δεν θυμάμαι, 1-2 φορές να έχουν σταματήσει φωνάζοντάς τους. Αν το σκάφος είναι αργό με αυτό που μετακινούν τους ανθρώπους, πιθανόν να έχουν σκάφος γρήγορο εκεί πάνω στο άλλο σκάφος. Πώς γίνεται αυτή η κατάσταση, τι έχετε με την εμπειρία σας καταλάβει? Από την εμπειρία μας έχουμε δει ότι τα ξύλινα σκάφη τα μεγάλα είτε τα συνοδεύουν οι διακινητές με τον κόσμο και περιμένει κάποιος γρήγορο σκάφος κοντά τους, παίρνουν μόνα τους διακινητή και προσπαθούν να διαφύγουν. Ή τα πιο πολλά περιστατικά είναι σφήνες, γρήγορα σκάφη, ταχύπουλα, τα οποία αποβιβάλλουν τον κόσμο και προσπαθούν να διαφύγουν. Προφανώς είναι σκάφη τα οποία παίρνουν 15-20 άτομα και βάζουν πάνω 40 και 50 και 30 κτλ. Αυτό είναι δεδομένο. Δεν υπάρχει δηλαδή σκάφος που να είναι όσο προβλέπει να έχει όσον αφορά τον αριθμό των επιβαινόντων. Πάντα είναι περισσότεροι. Ακριβώς. Και να πούμε ότι
έχουμε και μια μεγάλη επιτυχία με το σκάφος μας, ένα μεγάλο αριθμό. Ο αριθμός 43 είναι πολύ σημαντικός για μας. Πολύ σημαντικός αριθμός και πρέπει να τα λέμε στον κόσμο αυτά, γιατί ξέρετε, υπάρχουν οι επικριτές που λέει το κράτος δεν κάνει τίποτα. Το κράτος είστε. Το λιμενικό σώμα, ο στρατός είναι το κράτος, είναι οι μηχανισμοί του. Δεν πρέπει να τα απαξιούμε όλα. Γι' αυτό μπήκα σε αυτή τη διαδικασία και ζήτησα από τον αρχηγό και τον ευχαριστώ και την υπηρεσία, την αρμόδια να μου δώσαν αυτή την άδεια να είμαι μαζί σας σήμερα. Όχι για πολλά πράγματα, για να πούμε την αλήθεια. Να πούμε ένα μικρό μπράβο σε εσάς και μέσω εσάς όλου του λιμενικού σώματος, γιατί ο κόσμος δεν γνωρίζει ότι εσείς σε ένα σκάφος με τόσους εξόδους έχετε 43 διακινητές βάλει στη φυλακή. Ότι έχετε συλλάβει, ότι έχετε σώσει, δεν ξέρω αν θυμάστε τα νούμερα πια, έχετε πάθει κορεσμού, έτσι. Αυτό που θυμόμαστε είναι το αριθμό 43, γιατί είναι σημαντικός για μας. Φανταστείτε ότι μιλάμε για ένα διάστημα 2 χρόνων, 3 άτομα, ένα πλήρωμα, ένα σκάφος. Πολλές φορές κάνουμε και το κάτι παραπάνω για να συλληφθούν αυτοί οι άνθρωποι και είμαστε σκληροί απέναντί τους. Αυτό είναι και το πιο επικίνδυνο κομμάτι όσον αφορά τη σύλληψη των διακινητών. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχει τύχει να πέσουν και πάνω μας, πάνω στο σκάφος μας 2-3 φορές, προκειμένου να διαφύγουν, να σας εμβολήσουν, προκειμένου να σταματήσουμε εμείς για να φύγει αυτός. Δεν έχουμε, όλοι έχουν συλληφθεί. Σε όσο περιστατικά έχουμε εμπλακεί, έχουν συλληφθεί όλοι. Είμαστε πολύ σκληροί απέναντί τους. Να τους περάσουμε και ένα μήνυμα ότι δεν περνάνε στην περιοχή μας οι διακινητές. Και ταυτόχρονα με τη σκληράδα Άρη μου, πάνω στο δίπλα σκάφος βρίσκονται μανάδες με μικρά παιδιά στο χέρι και εκεί που τον έχετε συλλάβει, μετά πάτε στο δεύτερο στάδιο της αρμοδιότητάς σας, να σώσετε ψυχούλες, μικρά παιδιά. Πώς αφουγκράζετε τα πρόσωπα των ανθρώπων που πλησιάζεις και μέσω εσώς και το σκάφος σας και το πλήρωμά σας είναι η ελπίδα για τη ζωή. Αυτό μας βλέπουν σαν μια ελπίδα, σαν σωτήρες καμιά φορά. Απλά εμείς το πρώτο που σκεφτόμαστε είναι ο κόσμος και μετά το διακινητή. Σε περίπτωση που είναι μπλεγμένοι μαζί ή δεν τους έχει αφήσει και είναι στο σκάφος όλοι μαζί. Σκάφη ταλαιπωρημένα σκάφη συνήθως, έτσι, που πάνε να βυθιστούν ή που είναι ξυλάρμενα. Αν είναι κάποια ξύλινα, είναι ταλαιπωρημένα, είναι παλιά σκάφη, μεγάλα και έχουν πάρα πολύ κόσμο. Τα πλαστικά και αυτά είναι παλιά, απλά είναι μικρά, είναι πλαστικά, είναι γρήγορα. Τα χρειάζονται τα ξύλινα που φέρουν. Ότι που πλεύουν γενικά δηλαδή. Από ναι. Έχουμε δει σκάφη που έχει τύχει με ο Γιάννης να έχουμε πάρει ένα σκάφος και όπως το ρημουλκούμε να βουλιάζει. Και αναγκαστήκαμε να το βγάλουμε σε παραλία. Ναι, έπαιρνε νερά. Δηλαδή το προσαράξαμε αναγκαστικά. Δηλαδή μετά από κάνα μισάωρο μπορεί οι άνθρωποι να είχαν βουλιάξει. Και αν χρειαστεί τώρα να το πάρετε το σκάφος, τώρα κάνετε και αυτή τη δουλειά. Αναγκαστικά πρέπει να την κάνουμε αυτή τη δουλειά. Δεν έχουμε άλλη βοήθεια. Η αλήθεια, υπάρχουν κάποιοι ψαράδες που όποτε τους έχουμε ζητήσει βοήθεια, μας έχουν βοηθήσει οι άνθρωποι, ναι. Αλλά κάνουμε και αυτή τη δουλειά. Έχει τύχει να. Είστε κυβερνήτες και ξένων σκαφών τώρα για να μπορέσετε να φέρετε τον κόσμο μέσα. Αναγκαστικά, γιατί η περιοχή μας είναι μεγάλη. Τα περιστατικά γίνονται μακριά από το λιμάνι, πολύ μακριά. Οπότε έχει τύχει περιστατικό να έρθουν ταυτόχρονα 2 σκάφη μεγάλα. Και πρέπει το περιστατικό να λήξει. Αναγκαζόμαστε, ναι. Τρενάκι. Να οδηγήσουμε από τζεσκι μέχρι θαλαμιγό, μέχρι στιοπλοϊκό, ό,τι θέλετε το έχουμε οδηγήσει και το έχουμε φέρει στο λιμάνι. Ακριβώς. Φορτωμένο. Πολλές φορές όταν το σκάφος είναι αξιόπλο και κρίνουμε εκείνη τη στιγμή ότι μπορεί να επιδιδένει ο κόσμος, έχουμε και κόσμο μέσα. Πολλές φορές βγάζουμε τον κόσμο για την ασφάλειά του και φέρουμε τα σκάφη μέσα. Έχουμε οδηγήσει τα πάντα. Δηλαδή, για να καταλάβω τώρα και να καταλάβει ο κόσμος, τους φορτώνουν σε ένα σκάφος, τους βάζουν πάνω σαν τα μυρμήγκια, τους βάζουν βενζίνα ή πετρέλαιο ίσα-ίσα για να φτάσουν να ξεκολλήσουν και σου λέει πηγαίνετε στο πουθενά και αν σωθείτε, έτσι είναι πράγμα. Ακριβώς έτσι. Πολλές φορές βέβαια τα καύσιμα δεν τους φτάνουν, μένουν ακυβέρνητοι και από εκεί και πέρα γίνεται διάσωση μέσα στη θάλασσα. Και νομίζω ότι είναι και από χώρες στεριανές, δηλαδή δεν έχουν και σχέση με τη θάλασσα οι άνθρωποι. Πνίγονται, φοράνε και τα ρούχα τους. Γι' αυτό όποτε έχουμε ναυάγιο οι καταστάσεις είναι πολύ δύσκολες. Να κρατάω ο πατέρας το παιδί στην αγκαλιά του ή να μην ξέρει και εκείνος μπάνιο. Καταλαβαίνετε τώρα τι. Έχετε δώσει πολλές φορές το χέρι σας μέσα στη θάλασσα για να το πιάσει. Για πες μου, τι είναι αυτή η στιγμή που έχει τη δύναμη αυτός που είναι στη θάλασσα ναυαγός και
σου πιάνει το χέρι ή του πιάνει το χέρι. Τι νιώθεις εκείνη τη στιγμή σώζοντας ένα παιδάκι? Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Έχει τύχει χαρακτηριστικά ένα περιστατικό βράδυ εδώ κοντά στην Καλόλυμνο. Ανάψαμε τον προβολέα μας και είχε 150 ανθρώπους στη θάλασσα να ουρλιάζουν και να πνίγονται έτσι. Από εκεί και πέρα... Με σωσίβια στραβά βαλμένα, πολύ επίπεδο. Και πολύ χωρίς σωσίβια. Τι να σας πω, χαρακτηριστικά θυμάμαι ένα περιστατικό που ήταν σε αυτό το περιστατικό που σας λέω, ήταν ένα ξύλινο σκάφος, είχε βυθιστεί, μόνο τα κατάρτια του ήταν πάνω. Ήταν ένας πατέρας με τη γυναίκα και το παιδί στην πλώρη. Το νερό βέβαια ήταν μέχρι τη μέση του. Το παιδάκι και η γυναίκα του ήταν και δύο πνιγμένοι και δεν δεχόταν να τον διασώσουν. Έμενε κοντά τους. Και κρατούσε το παιδί και τη γυναίκα στην αγκαλιά του. Νεκροί. Νεκροί και δύο. Και στην πρίμη του σκάφους πάλι ήταν ένα παιδί που είχε τον πατέρα. Ο πατέρας ήταν έτοιμος να πεθάνει, κρατούσε πολύ σφιχτά το ρέλι του σκάφους, να πετάμε την κουλούρα είχε πολύ καιρό και δεν άφηνε το χέρι του. Εν τέλει, όταν κατάφερε ο γιος και τον απεγκλώβησε από το σκάφος για να τον πάρουμε, σχεδόν πέθανε στα χέρια μας. Δηλαδή τον κρατούσαμε, ήταν πολύ βαρύς ο άνθρωπος. Είχαμε πάρει πάνω από 40-50 άτομα. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή, φανταστείτε, εντάξει, το σκάφος μπορεί να είναι λίγο χαμηλό, αλλά είναι πολύ δύσκολο στη διάσωση. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν δύναμη να βγουν πάνω στο σκάφος. Από κάθε άποψη. Και πρέπει και οι τρεις μαζί, δεν είναι μόνο οι δύο, και οι τρεις μαζί πολλές φορές για να πάρουν πάνω τον άνθρωπο. Χρειάζεται για να πάρουν τον άνθρωπο. Δηλαδή έχουν ξεκληριστεί οι οικογένειες, όλες μαζί έχουν φύγει οι οικογένειες. Σε ένα περιστατικό πάλι βόρεια της Καλολύμνου, ένας πατέρας έχασε 4 παιδιά και τη γυναίκα του. Και σώθηκε μόνο εκείνος. Από εκεί και πέρα. Να την κάνει τη ζωή τώρα αυτός ο αδέρφος. Τραγικές καταστάσεις ρε παιδιά, τραγικές. Δηλαδή εμένα τώρα, μόνο που μου τα λέτε, σκέψου να τα δούμε και στα βίντεο, φαντάζομαι. Το σκάφος είναι μεταφορικής ικανότητας 10 ατόμων και έχει τύχει να βάλουν 50 ανθρώπους εδώ μέσα. Ακριβώς, προκειμένου να... Βέβαια βλέπουμε και τις συνθήκες καιρικές, μπορούμε να τους μεταφέρουμε με ασφάλεια, έτσι. Έχει τύχει και έχουμε βάλει ως τόσους πολλούς ανθρώπους προκειμένου να σωθούν. Τα σωσίβια αυτά που τους πουλάνε απέναντι, που τους δίνουν εκεί, είναι σωσίβια τα οποία μπορεί να τον σώσει τον άλλον ή τα φοράνε στραβά, τους πνίγονται για τα σωσίβια. Αυτά τα σωσίβια ούτε για να κάνουμε μπάνι στην παραλία τα παιδάκια δεν κάνουν, όχι για να σωθεί κάποια ζωή. Τους πουλάνε οτιδήποτε, ναι, προκειμένου να οικονομήσουν κάποια χρήματα από αυτή την ιστορία. Εδώ βέβαια πρέπει να σημειώσω ότι έχουμε άψογη συνεργασία με το αρχηγείο μας και με τα σκάφη των παρακείμενων νησιών σε εμάς, τα περιπολικά. Δηλαδή όποτε ζητήσουμε συνδρομή από το αρμόδιο κέντρο επιχειρήσεων, πάντοτε θα έρθει σκάφος ή και ελικόπτερο για να συμβάλλουν και εκείνοι στην διάσωση. Ο μηχανισμός δουλεύει δηλαδή και άσε να αφήσουμε στην πάντα αυτούς που λένε ότι το κράτος κοιμάται, έτσι. Πάρα πολύ καλά. Απλώς είναι πολύ μεγάλες οι ροές. Εντάξει, είναι νούμερα τα οποία δεν μπορεί να τα ελέγξεις. Δεν μπορούμε να το κρύψουμε αυτό, ότι δεν μπορούμε μόνοι μας να αντιμετωπίσουμε αυτό το πράγμα. Να πούμε και ένα σημαντικό κομμάτι, ότι είναι η βοήθεια που παίρνουμε από τους ψαράδες εδώ της Καλύμνου, της περιοχής, που οι άνθρωποι ό,τι καιρό και αν κάνει, ό,τι ώρα και αν είναι, έρχονται πραγματικά όπου τους καλέσουμε και μας βοηθάνε πάρα πολύ και να τους ευχαριστήσουμε την ευκαιρία γι' αυτό. Σας βοηθάνε και παίρνουν και λαθρομετανάστες μαζί, οι πρόσφυγες τους παίρνουν. Ακριβώς. Έχει τύχει να μας βοηθήσουν και για να απεγκλωβίσουμε κόσμο από δύσβατες περιοχές ή σε περιπτώσεις ναυαγίου. Πάρα πολλές φορές οι άνθρωποι είναι κοντά μας. Να τους πούμε ένα μπράβο, γιατί ο άλλος παρατάει την καθημερινότητά του, μεροκάματό του, έτσι έρχεται για να... Στις δυσκολίες γενικά που περνάμε. Ακριβώς. Αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά όποτε και να τους χρειαστούμε είναι δίπλα μας. Κύριο Ψαρομπά, με το ρημουλικό πάρα πολλές φορές και σε ρημουλκίσεις σκαφών και ο καπετάνιος ο Γιάννης ο Πατανάς μας βοηθάει πάρα πολλές φορές. Οποιαδήποτε ώρα κι αν είναι. Να πούμε τα μπράβο. Αφιλοκερδός εννοείται, το κάνει ο καθένας γιατί το θέλει. Αυτό έλεγα, η ψυχή του Έλληνα. Εκεί φαίνεται η ψυχή του Έλληνα και του Καλύμνιου. Ο άλλος έχει πάει να βγάλει το μεροκάματό του έτσι και το φωνάζεται. Ρε παιδιά, έρχονται. Έρχονται αμέσως. Υπάρχει φιλότιμο, είναι καλοί άνθρωποι. Παρατάνε τη δουλειά τους, το ψάρεμα στη μέση, δεν σκέφτονται τα πετρέλαιά τους. Έχει τύχει να ανέβουν και πάνω σε βουνό, στην Κυραψηλή, για να κατεβάσουν κάτω έναν άνθρωπο που είχε ανάγκη. Μας βοηθάνε, όποτε τους ζητήσουμε μας βοηθάνε. Δεν έχουμε κανένα παράπονο. Ναι.
Θέλουν ψωμί, θέλουν νερό, πώς τους βλέπει, τι έχετε ζήσει? Εντάξει, χρειάζονται νερό. Όταν είναι αρκετή ώρα στη θάλασσα και αυτά, χρειάζεται νερό, μας ζητάνε πολλές φορές. Φαγητό δεν έχει τύχει, εντάξει, και εμείς δεν έχουμε και είναι και γρήγορα, τα περιστατικά είναι γρήγορα. Δηλαδή, μόλις πιάσουμε μετά από το πολύ μία ώρα, μία μισή ώρα είμαστε στο λιμάνι. Που εκεί τους δίνουν φαγητό και νερό. Η χώρα το ζήσετε περισσότερο. Η ροή αυτή έχει κοπεί λίγο τώρα, έχει κοπάσει λίγο ή θα συνεχιστεί με τον ίδιο ομοίωτο ρυθμό? Και δεν ξέρω, από ό,τι ακούγεται ακόμα 1 εκατομμύριο περίπου πρόσφυγες είναι στις απέναντι εχθές. Τι άλλο πρέπει να ζήσετε δηλαδή? Κοιτάξτε να δείτε, το τελευταίο δίμηνο είναι σχεδόν μηδενικές οι ροές στην περιοχή μας. Και σε πολλά νησιά εδώ που μιλάω με συναδέλφους έχουν πέσει πάρα πολύ τιμές. Από εκεί και πέρα, για να δούμε αν θα πέσουν οι καιρικές συνθήκες, θα είναι ευνοϊκότερες, θα δούμε. Πάντως είναι πολύ διαφορετική η κατάσταση αυτή τη στιγμή. Η εμπειρία σας λέει ότι όταν οι καιρικές συνθήκες είναι λίγο περίεργες δεν γίνονται προσπάθειες ή όταν είναι μια μπονάτσα, ας πούμε, περιμένετε περιστατικό και είστε έτοιμοι? Κοιτάξτε να δείτε, συνήθως με καλές καιρικές συνθήκες επιχειρούν και οι διακινητές, αλλά το τελευταίο διάστημα, επειδή αλλάζουν και εκείνοι συνεχώς τακτικές, έρχονται και με καιρό. Απλώς πάλι εδώ και οι αλείς και τα φυλάκια μας δίνουν πληροφορίες. Δηλαδή 2 ώρα το βράδυ, 3 ώρα το βράδυ μπορούν να μας δώσουν ένα στόχο και εμείς θα βγούμε για να τον ελέγξουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό ήθελα να σας ρώταγα τώρα, ότι ωράριο υπάρχει σε αυτή τη δουλειά? Όχι, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Εντάξει, εμείς οι τρεις έχουμε μεγαλώσει εμείς στη θάλασσα. Παππούδες, φουγκαράδες. Εγώ το γνωρίζω και μέσω της εκπομπής θα το γνωρίζουν κι άλλοι αυτό, ότι ωράρια δεν υπάρχουν σε αυτή τη δουλειά. Ωράριο δεν υπάρχει. Μπορεί να κοιμάσαι και 2 η ώρα το βράδυ, 3 η ώρα το βράδυ, οποιαδήποτε στιγμή να σε πάρουν τηλέφωνο να σου πούν αμέσως βγαίνεις έξω για περιστατικό. Ένα τηλέφωνο είστε πεταμένοι στο πόδι όλοι? Σε 5 λεπτά πολλές φορές έχουμε φύγει. Το κάνουμε γιατί μας αρέσει κιόλας. Από εκεί και πέρα. Όχι, το κάνετε πέρα από ότι σας αρέσει, εγώ που είμαι ο τρίτος, το κάνετε γιατί είναι μέσα σας. Έχετε γαλουχηθεί από αυτή την ιστορία και έχετε και σκληρύνει από αυτή την ιστορία. Φυσικά, έχουμε σκληρύνει. Προσπαθούμε πλέον να σώσουμε όσο πιο πολύ κόσμο μπορούμε. Και απευχόμαστε βέβαια να ξανατύχουν περιστατικά ίδια και μακάρι να μην τύχουν ποτέ και να τα ξαναδούμε. Από εκεί και πέρα, όσο πιο γρήγοροι είμαστε εμείς πολλές φορές, τόσο πιο πολλοί κόσμος θα σωθεί. Είναι οπλισμένοι οι διακινητές, Γιώργο? Έχετε τύχει οπλισμένους διακινητές? Δηλαδή, έχετε ανταλλάξει πέραν της φρασιολογίας και άλλα πράγματα? Ευτυχώς μέχρι στιγμής δεν μας έχει τύχει κάποιο τέτοιο περιστατικό, παρόλο το μεγάλο αριθμό που έχουμε εμπλακεί. Σε άλλα νησιά όμως έχουμε ακούσει ότι έχουν βρεθεί διακινητές με όπλα μαζί τους. Εμείς ευτυχώς μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάτι τέτοιο. Βέβαια, εμείς είμαστε πάντα προετοιμασμένοι για να αντιμετωπίσουμε το χειρότερο, ακόμα και αυτή την περίπτωση. Έχετε οπλισμό, τον οπλισμό σας? Ακριβώς, μαζί μας είμαστε με τα μέτρα προστασίας μας, αυτοπροστασίας. Δεν μας έχει τύχει κάτι τέτοιο και ευχόμαστε να μας τύχει βέβαια. Αλλά θα είμαστε έτοιμοι για οτιδήποτε. Έχω την αίσθηση ότι και αυτοί δεν θέλουν να εμπλακούν σε αυτό το μοτίβο, γιατί ίσως μάλλον δεν τους συμφέρει αυτή η ιστορία. Τους συμφέρει μάλλον να την κοπανίσουν και να σωθούν από το να μπουν σε διαδικασίες. Δεν τους συμφέρει σίγουρα να εμπλακούν σε μια τέτοια κατάσταση. Απλά προσπαθούν με κάθε τρόπο να διαφύγουν. Συνήθως πραγματοποιώντας ελιγμούς επικίνδυνους. Εμείς είμαστε έτοιμοι όμως. Έτοιμοι για όλα, εννοείται πάντα, και έτοιμοι για να αντιμετωπίσουμε το κακό. Και ας μην γίνει ποτέ, είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε το κακό. Άρη, αλλάξατε, σκληρύνατε. Πόσο σας έχει οπλίσει αυτή η ιστορία στην καθημερινότητα, στη ζωή σας? Σας έχει αλλάξει το χαρακτήρα σας? Μας έχει αλλάξει το χαρακτήρα, πιστεύω, ναι. Σκεφτόμαστε διαφορετικά. Αγαπάτε τη ζωή πιο πολύ? Αγαπάμε τη ζωή, αγαπάμε τις οικογένειές μας πάνω απ' όλα. Και κάθε μέρα κάνουμε το σταυρό μας και ελπίζουμε να έχουμε υγεία. Πάνω απ' όλα είναι η υγεία, τελικά. Η κάθε έξοδος κρύβει το δικό της μυστικό και αυτό που παρέχει είναι η δική σας ασφάλεια, η υγεία και να γυρίσετε σώοι και αυλαποί στα σπίτια σας. Το βασικό είναι αυτό, να γυρίσουμε πίσω και να είμαστε καλά, γιατί δεν ξέρεις, κάθε φορά που βγαίνεις έξω δεν ξέρεις τι θα προκύψει. Το βασικό είναι αυτό, να γυρίσουμε πίσω στα σπίτια μας και στις οικογένειές μας καλά. Πέραν της βοήθειας του Αγίου Νικολάου, πέραν όλων, προέχει και η δική σας εμπειρία
να κρίνετε το κάθε περιστατικό, φαντάζομαι, ανάλογα και να το αντιμετωπίσετε με τον τρόπο που επαγγελματικά έχετε μάθει. Αυτό είναι, ναι. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι για τους εαυτούς μας και για την υγεία μας και κάθε φορά κάνουμε το καλύτερο δυνατόν για να μην κινδυνεύσουμε σχεδόν καθόλου. Είμαστε κατάλληλα προετοιμασμένοι πάντα και με την εμπειρία μας πλέον. Αντιμετωπίζουμε κάθε περιστατικό με σοβαρότητα και πάνω από όλη η ασφάλειά μας. Πίσω από αυτά που ζείτε, Γιάννη, κάθε μέρα υπάρχει ένα σπίτι. Υπάρχει ένα σπίτι, υπάρχει μια οικογένεια, υπάρχει η υγιής επιστροφή στο σπίτι, η ασφαλής επιστροφή. Να πάρουμε λίγο να δώσουμε λίγο τα σκύπτρα στο έτερο νήμιση, στη γυναίκα, πώς αντιμετωπίζει όλη αυτή την κατάσταση που ο άντρας της ή η μάνα, ο γιος της σηκώνεται μέσα στη νύχτα όποια ώρα να είναι αυτή για να πάει στο καθήκον και βέβαια να γυρίσει ασφαλής στο σπίτι. Εντάξει, φανταστείτε ότι μπορεί να χτυπήσει το τηλέφωνο 2 η ώρα και από εκεί και πέρα να μην κοιμηθεί όλο το βράδυ μέχρι να επιστρέψω. Τα τηλέφωνα βέβαια το ένα πίσω από το άλλο. Εντάξει, γνωρίζουν ότι οι συνθήκες είναι δύσκολες. Μπορεί να τύχει οτιδήποτε. Εντάξει, και για τις οικογένειες μας είναι πολύ δύσκολο. Απλώς είναι κάτι που μας αρέσει και το γνωρίζουν πολύ καλά. Και είναι ευλογία για μας να σώζουμε ανθρώπους και να συνεχίσουμε να το κάνουμε. Σε έχετε περάσει το μήνυμα αυτό, τους βοηθάει ψυχολογικά να αντιμετωπίσουν αυτή τη δύσκολη δουλειά που έχετε? Βέβαια, βέβαια. Πάρα πολύ. Απλά είναι λίγο δύσκολο και για αυτές, γιατί το ζουνε μαζί μας, το ζουνε και αυτοί μου επιτρέπεις να βγάλω το λίγο? Θα βάλω πολύ. Το ζουνε, ναι. Είναι μια μεγάλη διαδικασία. Φεύγει ο γιος, φεύγει ο άντρας, υπάρχουν μικρά παιδιά και θα πάω πιο πέρα. Έχεις φέρει συχνά τις εικόνες των δικών σου την ώρα της αποστολής στο μυαλό σου? Τις έχεις φέρει ότι πρέπει να γυρίσει με ασφάλεια πίσω? Έρχονται συνέχεια εικόνες αυτές. Βέβαια, μπορώ να πω ότι πιο δύσκολο είναι και για αυτούς, γιατί εμείς είμαστε εδώ, ζούμε, ξέρουμε την κατάσταση. Αλλάζετε περιστάσεις και τα λοιπά. Ενώ εκείνοι εκεί απλά ξέρουν ότι φύγαμε για ένα περιστατικό και από εκεί και πέρα μπορεί το μυαλό κάνει σκέψεις διάφορες. Δεν ξέρουν ακριβώς τι ζούμε εμείς εδώ πέρα, παρά μόνο όταν θα τελειώσουν όλα αυτά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αν φύγουμε εμείς μες το βράδυ, θα έχουν νέα μας όταν θα επιστρέψουμε πολλές φορές αργά. Χωρίς ωράριο, εννοείται. Χωρίς ωράριο. Και είναι πολύ πιο δύσκολο και για αυτούς. Και να τους ευχαριστήσουμε για αυτό, που είναι κοντά μας. Και ο νους σας και ο νους τους και η ευχή τους και τα πάντα. Ακριβώς. Έτσι είναι κοντά σας. Άρη, φαντάζομαι θα σε σταυρώνει η μάνα σου, θα σε σταυρώνει. Εγώ τη μάνα μου, ναι. Έτσι είναι τα πράγματα, ναι. Σε κάθε δύσκολο περιστατικό τους ανθρώπους μας φέρουμε στο μυαλό. Τους βγάζουμε βέβαια γρήγορα και συνεχίζουμε να δουλεύουμε και να σώζουμε ζωές. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τη βόλτα μας γύρω-γύρω, να δούμε, να μπορέσουμε να καταγράψουμε πώς ακριβώς κάνετε αυτή την ιστορία. Ευελπιστούμε να τη συναντήσουμε σήμερα, τίποτα να είναι ήσυχα τα πράγματα. Θα συνεχίσουμε την περιπολία μας, θα έχουμε επικοινωνία και με τα φυλάκια εδώ. Από ό,τι βλέπουμε τα πράγματα είναι ήσυχα προς το παρόν. Ευχόμαστε να συνεχίσουν έτσι. Να γυρίσουμε όλοι με ασφάλεια πίσω και εσείς κυρίως στα σπίτια σας. Λοιπόν, Μιχάλη, οι συζητήσεις αυτού του είδους με ανθρώπους που, όπως σας είπα προηγουμένως, έχει αλλάξει η όλη φιλοσοφία της ζωής τους, είναι ατέλειωτες. Δεν τελειώνουν ποτέ, γιατί η καρδιά τους, η ψυχή τους είναι ένα ηφαίστειο πια εμπειριών. Καμιά φορά δεν ξέρεις πώς θα προσεγγίσεις την ερώτηση όταν έχουν μια τριπλή ιδιότητα. Συνοριοφύλακας, να φυλάει την πατρίδα του, να γυρίσει την οικογένειά του, να σώσει ανθρώπους, να πιάσει τους διακινητές. Δεν ξέρεις ποια αρμοδιότητα από όλες αυτές πρέπει να ρωτήσεις αυτούς τους ανθρώπους πίσω. Το μόνο που πρέπει να τους πεις είναι ένα μεγάλο μπράβο, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Πάμε μαζί τους μια βόλτα με αυτό το αξιόπλο και όμορφο σκάφος, να καταγράψουμε και άλλα θαλασσινά πλάνα.
στέλνει μια κατάθεση μας με τα παιδιά του λιμεναρχείου. Όλη η ακτογραμμή είναι το ίδιο τοπίο. Ό,τι θα καθαρίσουν αυτά και φανταστείτε πώς θα είναι και μέσα στη θάλασσα. Απομυθισμένα σκάφη και την ταλαιπωρία αυτών των ανθρώπων. Ένα πυροβολημένο τοπίο. Τι να σας πω, είμαστε μέσα στο πλωτό και δεν μπορούμε να πάμε κοντά να τραβήξουμε αυτά τα πλάνα από τις μικρές παραλιούλες που υπάρχουν. Όμως, αν παρατηρήσετε καλά με τα zoom που μπορεί ο Μιχάλης να κάνει τα διαφορετικά τόσο σημεία, μπρούσλες και διάφορα άλλα πράγματα, δείχνει την ταλαιπωρία και κατάγεια των ανθρώπων. Τι έχουν τραβήξει αυτοί για να έχουν ένα καλύτερο αύριο. Το τοπίο με τα πλάνα που σας παίρνει ο Μιχάλης δεν έχει τελειωμό. Τα στελέχη του λιμενικού μας έχουν φέρει σε περιοχές όπου έχουν γίνει διασώσεις για να δείτε τα λάφυρα. Είναι παντού σωσίδια, πεταγμένα, τα βλέπετε τα πορτοκαλί πάνω στις πέτρες, φουσκωμένες, σπασμένες λέμβοι πάνω στα βράχια, που δείχνει ότι εδώ έχουν αφήσει οι δουλέμποροι, οι διακινητές ανθρώπους για να έρθουν εδώ στην πατρίδα μας. Γυρνώντας από την περιπολία και μπαίνοντας μέσα στο λιμάνι του νησιού μας, τα στελέχη εδώ του λιμενικού, τα παιδιά, μας δείχνουν πολλά σκάφη που έχουν κατασχεθεί από αυτή την ιστορία. Εδώ δίπλα μας είναι ένα μπλε ταχύφυλλο σκάφο το οποίο είχε συλληφθεί με πάρα πολύ κόσμο μαζί και με τον διακινητή. Και εδώ βλέπετε απέναντι πολλά σκάφη, όλα αυτά τα σκάφη απέναντι που βλέπετε είναι και αυτά σκάφη κατασχεμένα, τα οποία μετήχαν στη διακίνηση των προσφύγων, των λαθρομεταναστών, και εκείνα τα μεγάλα απέναντι επίσης. Επίσης και αυτά τα σκάφη εδώ απέναντι που βλέπετε είναι και αυτά σκάφη τα οποία έχουν κατασχεθεί από αυτή την δραστηριότητα. Και καταλαβαίνετε το μέγεθος του προβλήματος ποιο είναι. Όταν ο άλλος πουλάει το σκάφος του ή χρησιμοποιεί για να γίνει αυτή η ιστορία των λαθρομεταναστών και των προσφύγων, καταλαβαίνετε αμέσως πόσα χρήματα βγάζει από αυτή τη δουλειά για να μπορέσει να δώσει το σκάφος του ή να το διαθέσει για αυτή την δραστηριότητα. Σκάφη που αξίζουν πολλά χρήματα, πολλά λεφτά, αυτή τη στιγμή βρίσκονται μέσα στο λιμάνι του νησιού μας και σε πάρα πολλά άλλα λιμάνια της Ελλάδας μας, κατασχεμένα. Βάλτε το μυαλό σας να δουλέψει, βάλτε το νου σας φορτωμένα με 100, 200, 300 και καμιά φορά ίσως και παραπάνω ανθρώπους φορτωμένα για ένα καλύτερο αύριο. Και δεν είναι μόνο, είναι μία πλευρά του λιμανιού. Ακριβώς το ίδιο γίνεται και απέναντι, ακριβώς το ίδιο γίνεται και στην άλλη προβλήτα και γενικότερα έχουμε πιάσει σχεδόν τα μισά λιμάνια μας από αυτή την ιστορία. Μακάρι να υιοθετηθούν τα σκάφη, να πουληθούν ή να τραβήξουν την άκουσα, γιατί εδώ που κάθονται εκείνα θα σαπίσουν και θα θυμίζει σε όλους μας αυτή την μαύρη σκιά, τη μαύρη σκιά της πατρίδας μας. Συνεχίζουν με πολλά κατασκευμένα σκάφη. Βλέπετε εδώ διαφόρων σχημάτων, διαφόρων στυλ. Ιστιοφόρα, ξύλινα, μεταλλικά. Ό,τι έβρισκαν οι δουλέμποροι το αγόραζαν σε οποιαδήποτε κατάσταση και να ήταν. Έχει δεν έχει μηχανές, έχει δεν έχει τα πάντα για να κάνουν την διακίνηση. Λοιπόν, αυτό είναι ένα σκάφος. Τι σκάφος είναι, βοηθήστε με λίγο. Είναι της Frontex, φιλανδικό, το οποίο συμμετέχει και αυτό στην επιχείρηση. Είναι η βοήθεια των ξένων προς τη χώρα μας. Αυτή είναι η μεγάλη ιστορία που μας έχει πριν. Ένα σκάφος ανοιχτής θαλάσσης μεγάλο, λίγο εξοπλισμένο.
ιδιαίτερο στυλ. Για να δώσει χέρι βοηθεία σε αυτό το μεγάλο πρόβλημα που έχουμε. Ταιριάζει με την χώρα μας, γιατί έχει τα χρώματά μας η χώρα αυτή. Αρχίες γραμμές, και αυτό είναι ελληνικό. Το πάρκ του Μιχάλη μου με τα κατασκευμένα συνεχίζεται. Κοιτάξτε που γίνεται ντάνες, το ένα πάνω στο άλλο. Παντού σκάφη κατασκευμένα, τα οποία πλην των άλλων καταλαμβάνουν το χώρο στο ήδη πιεσμένο λιμάνι μας. Με αυτό το πολύ μεγάλο στόλο που έχουμε. Το έτερο σκάφος του νησιού μας, όπως ακούσατε και από τα στελέχη του λιμενικού σώματος προηγουμένως, η συνεργασία τους είναι υψηλή. Το ένα δίνει χέρι βοηθεία στο άλλο κατά περίπτωση και όπου χρειαστεί, χωρίς ωράριο, χωρίς κλεισέ. Έτσι πρέπει να είναι τα στελέχη να συνεργάζονται μεταξύ τους, πρώτα για τη δική τους ασφάλεια, των σκαφών και της χώρας μας. Η συνεργασία με το σκάφος που βλέπετε πίσω το μεγάλο είναι επίσης σε άριστη κατάσταση. Έλα Σάβα, καλημέρα.